Καλησπέρα, δεν με έχετε ξαναδεί το τελευταίο χρονικό διάστημα, αλλά είμαστε εδώ. Ξεκινάμε Κηποθέατρο Παπάγου Χολαργού. Εδώ είμαστε για μία ακόμα χρονιά. Για μία ακόμα χρονιά κάνουμε πρεμιέρα σήμερα με γαλάνη, με υπέροχη μουσική. Εδώ λοιπόν στο πανέμορφο Κηποθέατρο, το βλέπετε πίσω μου, Φεστιβάλ Παπάγου. Ξεκινάει η φετινή σεζόν. Όλα είναι όπως ακριβώς τα αφήσαμε και είμαστε για ακόμα μια χρονιά εδώ όλοι. Λοιπόν, Κηποθέατρο, και θα ακούσουμε υπέροχη μουσική από την γαλάνη. Πρεμιέρα του πρώτου μέρους του Φεστιβάλ Παπάγου. Σας περιμένουμε όλους και φέτος. Και πάνω απ' όλα μην ξεχνάτε, Βόρεια Γειτονιά.